Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα, καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το θέμα μας, οι εκπλήξεις της εβδομάδας και το προσωπικό σου μήνυμα. Για το προσωπικό σου μήνυμα θα επιλέξεις ροζ χαλαζία, λευκό χαλαζία, πράσινο φθορίτη. Και πάμε να ξεκινήσουμε από τις εκπλήξεις της εβδομάδας, γενικές ενέργειες που αφορούν όλους μας. Και εύχομαι και ελπίζω να είναι καταπληκτικές. Ανοίγουμε την πρώτη μας καρτούλα. Τι λες τώρα, κοιτάξτε τι έχουμε εδώ. Φοβερό, λοιπόν, είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Λοιπόν, να πούμε κάποια πράγματα όμως, γιατί η επανασύνδεση, η κάρτα της επανασύνδεσης, σε πάση περιπτώσει, δεν αφορά μόνο το ερωτικό κομμάτι. Μιλά γενικά για νοσταλγία. Είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται στο παρελθόν, σε καταστάσεις και ανθρώπους οικείους και γνωστούς, εκεί που μπορεί να έχετε νιώσει ασφάλεια, σταθερότητα, αυτό το σίγουρο, αυτή την αγκαλιά. Και αυτό μπορεί να είναι το πατρικό σας, στο χωριό παραδείγματος χάρη, έτσι. Ή κάποιος άλλος αγαπημένος συγγενής, αγαπημένος φίλος, αγαπημένοι φίλοι, ένα reunion, μια συνάντηση έτσι, παλιών συμμαθητών ή συμφοιτητών ή οτιδήποτε. Φυσικά εννοείται μέσα σε όλα αυτά περιλαμβάνεται και το ερωτικό κομμάτι και δεν αποκλείεται καθόλου για κάποιους έτσι, από εσάς να έχετε την επανεμφάνιση ενός ανθρώπου που ήσασταν μαζί σε σχέση. Αυτό που πρέπει να γνωρίζετε βέβαια με την εμφάνιση αυτής της κάρτας είναι ότι ακόμα και αν επιστρέψει όντως κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας, δεν θα αλλάξει κάτι. Δηλαδή, η σχέση θα κάνει έναν όμοιο κύκλο με αυτόν που έκανε την πρώτη φορά. Εκτός εάν γίνει μία συζήτηση με ειλικρίνεια και υπάρξει δέσμευση για κάποιες αλλαγές. Διαφορετικά, ό,τι ζήσατε την πρώτη φορά που ήσασταν σε αυτή τη σχέση, αυτό και θα επαναλάβετε. Οπότε, έτσι, απλά έχετε το αυτό υπόψη σας, γιατί είναι μια σημαντική πληροφορία, καθώς επίσης για όσους από εσάς πιστεύουν σε προηγούμενες και σε επόμενες ζωές, η κάρτα υπενήσεται και την καρμικότητα. Ιδιαιτέρως για όσους από εσάς έχετε βιώσει μια δύσκολη σχέση με πολύ πηγενέλα, δηλαδή είμαστε μαζί, χωρίζουμε, είμαστε μαζί, χωρίζουμε. Αυτό έτσι, έχει χρειά καρμικότητας, γιατί οι καρμικές σχέσεις είναι δύσκολες και επίπονες σχέσεις. Βεβαίως μπορεί να έχετε και μια πολύ ευχάριστη έκπληξη, έτσι, από κάποιον γνωστό και οικείο. Ξαφνικά να σας στείλει ένα μήνυμα, να σας πάρουν ένα τηλέφωνο. Τι κάνεις? Θέλω να βγούμε να πιούμε έναν καφέ. Πολύ ωραίο δεν είναι αυτό? Τέλειο. Μάλιστα, λοιπόν, μία καρτούλα που στη συγκεκριμένη ταρό μ' αρέσει πάρα πολύ, διότι στην κλασική ταρό η κάρτα απεικονίζεται με την καρδούλα τρυπημένη από 3 σπαθιά. Εδώ όμως τα σπαθιά έχουν πέσει κάτω και η καρδούλα έχει επιδέσμους. Που σημαίνει τι? Που σημαίνει ότι θεραπεύεται. Και τι ωραίο μήνυμα που είναι αυτό. Όσοι έχετε πληγωμένες καρδούλες, σιγά σιγά θα αρχίσετε να θεραπεύεστε. Και αυτό είναι πραγματικά υπέροχο. Γιατί ο καθένας μας όταν πληγώνεται
θέλει το χρόνο του για να το ξεπεράσει, για να υπουλώσει αυτές τις πληγές. Και το θεωρώ ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα. Και ξέρετε, η καρδούλα μπορεί να θεραπευτεί και με μια καινούρια γνωριμία, με την επανεμφάνιση κάποιου ανθρώπου στη ζωή μας. Υπάρχουν αρκετοί τρόποι. Ο ιδανικός βέβαια είναι εμείς οι ίδιοι να θεραπεύουμε την καρδούλα μας. Αλλά τι να κάνουμε, άνθρωποι είμαστε κι εμείς και έχουμε τις αδυναμίες μας. Τρίτη καρτούλα, μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Εδώ έχουμε έναν βασιλιά των ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι ένας άνθρωπος πολύ δυναμικός, πολύ ενεργητικός και παθιασμένος βεβαίως, έτσι. Τα μπαστούνια χωρίς πάθος δεν υπάρχουν. Παράλληλα είναι και σοφός, όριμος και δεν βιάζεται ποτέ. Έχει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή και περιμένει τη σωστή στιγμή για να κάνει τις κινήσεις του. Είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά, να ξέρετε. Βεβαίως εδώ μπορεί να είστε εσείς ή μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας ή η κάρτα μπορεί να δηλώνει κατάσταση. Σε κάθε περίπτωση, επειδή όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό μπορεί να σας καλεί να υιοθετήσετε τα θετικά της χαρακτηριστικά, έτσι, και να... Ποια είναι αυτά εδώ? Έχουμε αυτοπεποίθηση, έχουμε θέληση, έχουμε αγάπη για τη ζωή, πάθος. Έχουμε και υπομονή όμως ταυτόχρονα, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το να έχουμε υπομονή στη ζωή μας, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς δεν εξελίσσονται όλους τους χρόνους που εμείς μπορεί να τα επιθυμούμε. Στα επαγγελματικά λοιπόν είναι πάρα πολύ δυνατή κάρτα, διότι δείχνει έναν ηγέτη, ο οποίος μπορεί να εμπνέει την ομάδα του και να την οδηγεί στην επιτυχία. Τώρα, όσον αφορά τις σχέσεις, εννοείται ότι έχουμε πάθος και όλα αυτά που έχω πει ήδη, με τη διαφορά ότι θέλει να έχει το χώρο του και το χρόνο του. Δεν αντέχει να νιώθει καταπιεσμένος. Δεν αντέχει να νιώθει ότι κάποιος τον έχει εγκλωβίσει. Γιατί αν έχει αυτή την αίσθηση θα φύγει από τη σχέση. Θέλει το χώρο του και το χρόνο του να κάνει και τα δικά του πράγματα, γιατί ως βασιλιάς, καταλαβαίνετε, έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Λοιπόν, εδώ ολοκληρώσαμε τις εκπλήξεις εβδομάδας και νομίζω ότι έχουμε πάρα πολύ ωραίες κάρτες αυτή την εβδομάδα και εύχομαι όλα να πάνε πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί ξεκινήσαμε με νοσταλγία, περάσαμε στη θεραπεία και μετά ανεβάζουμε ταχύτητες και πάμε στο πάθος και στην ένταση και στη δημιουργικότητα. Οπότε είμαστε καταπληκτικά και πάμε να δούμε και την προσωπική σας, το προσωπικό σας μήνυμα. Η κυρία Λένορμαν σήμερα μου αντιστέκεται πάρα πολύ στεναρά. Δεν θα την αφήσω βέβαια, εντάξει, τα κατάφερα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε. Πάρα πολύ ωραίο μήνυμα έχετε. Πάρα πολύ ωραίο μήνυμα. Υπάρχει κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας ή μπορεί να έρθει στη ζωή σας. Κάποιος άνθρωπος, άντρας, γυναίκα, έτσι δεν έχει σημασία, που θα είναι ένας πραγματικός και αληθινός φίλος. Και οι πραγματικοί φίλοι είναι πολύτιμοι στη ζωή μας. Γιατί είναι αυτοί που μένουν κοντά μας, ακόμα και όταν όλοι οι υπόλοιποι μπορεί να φύγουν μακριά μας. Είναι αυτοί που μας δέχονται έτσι όπως είμαστε, για αυτό που είμαστε.
που δεν ζηλεύουν την επιτυχία μας, αλλά στέκονται στο πλευρό μας και καμαρώνουν μαζί μας και καμαρώνουν για εμάς. Και όχι μόνο στις δύσκολες στιγμές να μας συμπαραστέκονται, γιατί ξέρετε αυτό εμπεριέχει και την έννοια του «Α, τον καημένο, α, την καημένη τι έπαθε». Καταλάβατε, γι' αυτό τονίζω ιδιαιτέρως τις επιτυχίες. Οι πραγματικοί φίλοι είναι δίπλα μας στις καλές μας στιγμές. Στις δύσκολες βρίσκουμε περισσότερους. Μεγάλη προσοχή λοιπόν, αν έχετε στη ζωή σας ή αν έρθει στη ζωή σας ένας τέτοιος φίλος, μία τέτοια φίλη. Για να δούμε αγαπημένες και αγαπημένοι εσείς που επιλέξατε τη δεύτερη καρτούλα. Εδώ βλέπω να γεφυρώνονται χάσματα, κάτι γίνεται. Τώρα αυτό μπορεί να έχει πολλές εκφάνσεις, δηλαδή μπορεί με κάποιον άνθρωπο και σε αισθηματικό και σε οικογενειακό και σε φιλικό και σε επαγγελματικό, σε κάθε επίπεδο, να είχατε κάπως να τα είχατε τσουγκρίσει και τώρα μπορεί να έρχεται η στιγμή που θα αποκατασταθεί η σχέση σας. Θα πέσουν γέφυρες και θα ενωθεί το χάσμα ανάμεσά σας. Μπορεί επίσης κάτι το οποίο περιμένετε καιρό τώρα να έρθει. Πολύ ωραίο μήνυμα έχετε κι εσείς, μια χαρά είναι. Οπότε είστε σούπερ. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν αγαπημένες και αγαπημένοι εσείς πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί, γιατί εδώ βλέπω νεύρα, εκνευρισμούς, τέτοια πράγματα βλέπω. Τσακωμούς, λόγια, οπότε αν το έχετε μεγάλη ανάγκη να το κάνετε για να εκτονωθείτε, για να ξεσπάσετε, εντάξει κάντε το. Διαφορετικά προσπαθήστε να κρατήσετε έτσι ισορροπίες, να βρείτε τη χρυσή τομή και μην τραβάτε τα άκρα, γιατί δεν αποκλείεται καθόλου έτσι να ξεσπάσουν καυγάδες άσχημοι. Και εντάξει, τώρα έχουμε τη ζέστη να μας ταλαιπωρεί, δεν θέλουμε και κάτι άλλο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.